Πάμε αμέσως τώρα στη Ρόδο να συναντήσουμε τον τελευταίο καραβομαραγκό. Είναι ο κύριος Μιχάλης Χατζηνικολάου που βρίσκεται εκεί με τον Αριστείδη τον Μιαούλου, τον συνάδελφο. Καλημέρα. Καλή σας μέρα από την Ρόδο μας. Καλή σας μέρα. Όντως, βρισκόμαστε σε έναν από τους τελευταίους ταρσανάδες της Ρόδου με τον κύριο Μιχάλη, και αυτόν από τους τελευταίους καραβομαραγκούς, ο οποίος θα μας πει κάποια πράγματα για αυτό το επάγγελμα. Καταρχήν, πόσα χρόνια ασχολείστε με την τέχνη της κατασκευής σκαριών μικρών ή μεγάλων? Από το 42 που ήμουν μαστοράκι, 39 πήγα στο μάστορ, μετά από 2,5-3 χρόνια ανάλαβα μονάχος μου. 16 χρόνων έκανα καΐκια. Έχω τώρα που δουλεύω 70 χρόνια συνεχώς καραβομαραγκός. Έχω φτιάξει μεγάλα και μικρά πολλά. Δηλαδή, πόσα σκαριά ταξιδεύουν αυτή τη στιγμή της θάλασσας και είναι δικά σας? Τα πολλά τώρα έχουν καταστραφεί. Τα χρόνια τα πολλά. Πριν 5 χρόνια κάμα ένα εδώ 22 μέτρα, το οποίο ταξιδεύει για ένα άλλο πέραμα. Πάρα πολλά. Υπάρχουν ακόμα μερικά. Το μεγαλύτερο που έχετε κάνει? Μόνος μου 22 μέτρα. Αλλά με άλλους μαζί 30-35. Σήμερα ο κόσμος με αυτή την κρίση παραγγέλνει σκάφη. Έχουμε μεγάλη κρίση. Τα τεκμήρια, η φορολογία, όλα αυτά, ο κόσμος φοβήθηκε πια. Δηλαδή το μνημόνιο έπιασε και το δικό σας επάγγελμα. Μας τάραξε όχι μας τάραξε, αλλά το θέμα είναι άλλο. Διότι έπρεπε εμείς η Ελλάδα, που είναι μια χώρα ναυτική πρώτη στον κόσμο, και δεν έχουμε ναυπηγεία, δηλαδή είναι να τρελαθείς. Τώρα σε αυτή τη φάση, κύριε Μιχάλη, τι βλέπουμε εδώ τους συναδέλφους σας? Ένα σκάφος που σκαρώνεται, δεν μπαίνουν αυτοί οι λέγονται νομείς, συνέχεια μετά είναι κουπαστές, στραγαλιές, έχουν κάθε κομμάτι έχει ονομασία. Είναι δύσκολη τέχνη, δεν υπάρχει πολυτεχνείο να τη διδάξει. Πόσοι μάστορες υπάρχουν στην Ελλάδα? Από 13 χρόνων 15 να μάθει τέχνη, θέλει δίπλα. Πόσοι είναι οι καραβομαραγκοί που υπάρχουν στην Ελλάδα? Εδώ είμαι εγώ ο αρχαιότερος που σε λίγο. Στην Ελλάδα γενικότερα. Κοίταξε, έχει ακόμα μερικούς, όπως η Κάλυμνος έχει. Η Κοιλάδα έχει, η Κρήτη έχει, αλλά η Σημειακή μερική. Όλα τα νησά που είχα μαραγκούδι. Είναι ένα επάγγελμα που φθήνει. Τελείωσε, σκόλασε. Μαθητευόμενους έχετε? Δεν υπάρχει κανένας. Δεν έρχεται. Δηλαδή σε λίγα χρόνια θα είναι ένα παρελθόν το επάγγελμα αυτό. Από 10 χρόνια θα έχει κανένα πια. Και είμαστε έγκλημα, δηλαδή να μας σκοτώσετε μια χώρα ναυτική, πρώτη στον κόσμο ναυτική και να μην ναυπηγεία. Οι Τούρκοι απέναντι δεν είχαν τίποτα και γίνουμε σε Ελλάδα κατά τουρκικά. Δηλαδή μας κυνηγήσανε, όχι μας κυνηγάνε, δώσανε εκατομμύρια για να τα σπάσουν. Δεν δώσανε εκατομμύρια για να φτιάξουμε, να πουλήσουμε. Δηλαδή ανάποδα πράγματα, να τρελαθείς. Έδωσαν τα εκατομμύρια να τα σπάσει τα σκάφη μας. Πόσο στοιχίζει, για παράδειγμα, αυτό που βλέπουμε εδώ τώρα? Πόσο στοιχίζει? Έως 100-150-200. Αναλόγως το υλικό, το μοντέλο, οι μηχανές, πολλά πράγματα. Τώρα ο κόσμος προτιμά το πλαστικοποιημένο, έτσι. Κοίταξε, τώρα άρχισε πάλι η παλιά εποχή. Γυρεύουν πάλι τα ξύλινα, αλλά δυστυχώς πήγανε οι μαστόροι. Πήγανε οι μαστόροι και φεύγουμε κι εμείς, λοιπόν. Ένα σκάφος. Ναι. Αυτό είναι μια βάρκα 5 μέτρα, 6 Αριστείδη. μέτρα περίπου. Μάλιστα, σας ακούω. Ακούσαμε όλο τον διάλογο και είδες, δεν κάναμε καμία παρέμβαση για να βγει και ο θυμός και η διάθεση και η μαστοριά και αυτό που λέμε, ρε παιδί μου, η φινέτσα ενός ανθρώπου που ασχολείται πραγματικά με τα χέρια του. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και να πεις και στον κύριο Χατζηνικολάου, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που υπάρχει. Καλημέρα από την Αθήνα. Σας ευχαριστούμε. Καλή σας μέρα από τη Ρόδο. Και ξέρεις, θέλει να φτιάξει ένα ναυτικό μουσείο. Αυτό είναι η ιδέα που θέλει να την πραγματοποιήσει και να δείχνει πώς φτιάχνεται να το δούνε σοβαρά καράβι από την αρχή μέχρι το τέλος. Με τα ελληνικά καρνάγια. Να δούνε πάρα πολύ σοβαρά πια την ιστορία αυτών των ειδικοτήτων που έχει σχέση άμεσα με την ιστορία του τόπου. Αυτό του καραβομαραγκού, δηλαδή το ελληνικό σκάρι, το πώς να πρημοδοτηθεί. Αυτό το είχαμε ξαναπεί άλλωστε. Την Παρασκευή το λέγαμε αφορμή για το ναυτικό σαλόνι.